στη Μάκρη Φθιώτιδας, σε έναν υπέροχο χώρο που είναι σχεδιασμένος στα μέτρα και τα γούστα του φίλου μας του Στέφανου. Εμείς απλά τοποθετήσαμε το λειτουργικό σύστημα στην όλη την κατασκευή, που όπως βλέπετε είναι μια ιδιαίτερη κατασκευή. Ένας χώρος ζεστός για να μαζεύεται η παρέα, γιατί το ζητούμενο είναι αυτό, η καλή παρέα. Και ένας χώρος βέβαια να μας εμπνέει για να μαζευόμαστε και κάτι φυσικά να περιστρέφεται.